Γεια σας παιδιά, Βαγγέλης Μινάς εδώ από Unboxing Lab και στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Xiaomi Mi Note 10 και τον Galaxy S10. Ας ξεκινήσουμε. Και για αρχή ας δούμε άλλη μια φορά το βίντεο με τη selfie κάμερα, καθώς το S10 μας προσφέρει και την επιλογή για βίντεο 4K με την μπροστινή κάμερα. Για να δοκιμάσουμε το βίντεο σε ανάλυση 1080p στα 30 fps. Δύσκολο να πω ποια συσκευή τα πάει καλύτερα, και οι δύο μου φαίνονται αρκετά καλές. Για να δοκιμάσουμε το autofocus. Νομίζω ότι είναι ταχύτατο και στις δύο συσκευές μας. Τα χρώματα νομίζω ότι είναι λίγο πιο θερμά στο S10. Για να δούμε εδώ πέρα και το δυναμικό εύρος. Τα πάνε εξαιρετικά και οι δύο συσκευές, θεωρώ. Να δοκιμάσουμε τώρα και την σταθεροποίηση της εικόνας. Νομίζω ότι τα πλάνα είναι αρκετά σταθερά και στις δύο συσκευές. Και εδώ πέρα παρατηρώ αυτό που σας είπα και πριν, ότι είναι λίγο πιο κυτρινισμένα τα χρώματα, ενώ τα χρώματα στο Mi Note 10 είναι πιο φυσικά, τουλάχιστον έτσι φαίνονται από τις οθόνες των συσκευών. Σίγουρα εσείς από το δικό σας monitor τα βλέπετε με περισσότερη ακρίβεια. Και τώρα το ίδιο πλάνο, αλλά αυτή τη φορά σε ανάλυση 1080p αλλά στα 60 fps. Εδώ πέρα νομίζω ότι σαν να χάνει λίγο σε sharpness το Mi Note 10 σε οξύτητα. Το δυναμικό εύρος εξίσου καλό για άλλη μία φορά. Τα χρώματα, όπως είπα και πριν, είναι λίγο πιο κυτρινισμένα στο Galaxy S10. Για να δούμε και την σταθεροποίηση στα 60 fps. Και αυτό που είδα εγώ τουλάχιστον στις οθόνες των συσκευών είναι ότι το Mi Note 10 είχε καλύτερη σταθεροποίηση στα 60 fps. Και τώρα δοκιμάζουμε το βίντεο σε ανάλυση 4K στα 30 fps. Αυτό που παρατηρώ εγώ είναι ότι κάνει κάποια σπασιματάκια το preview στο Mi Note 10. Δεν σημαίνει ότι και τα πλάνα θα έρχονται με αυτά τα σπασίματα, αλλά νομίζω ότι είναι θέμα του πιο αδύναμου chipset που δεν μπορεί να διαχειριστεί με τόσο ευκολία το 4K βίντεο. Και επίσης νομίζω ότι χάνουμε και σε σταθεροποίηση εικόνας αρκετά, γιατί βηματίζω και βλέπω ότι κουνιέται το πλάνο στο Mi Note 10. Σίγουρα αυτό θα φανεί πολύ καλύτερα και στο jogging που θα κάνω τώρα. Βασικά στο jogging νομίζω ότι και οι δύο συσκευές δεν ήταν τόσο σταθερές. Στο βηματισμό όμως, όπως βλέπετε και εσείς ξανά, το Mi Note 10 δεν μπορεί να σταθεροποιήσει καλά την εικόνα. Και αυτή τη φορά έχουμε 4K ανάλυση και στις δύο συσκευές ξανά. Απλά στην προκειμένη περίπτωση το S10 έχει τη δυνατότητα για βίντεο 4K στα 60 fps, ενώ το Mi Note 10 δεν έχει δυνατότητα για 4K στα 60 fps. Η μέγιστη δυνατότητά του είναι 4K 30 fps. Και αυτό όχι γιατί δεν το υποστηρίζει η κάμερα, δεν το υποστηρίζει το chipset, και είναι κάτι το οποίο ανέφερα και στο review της συσκευής. Για να δοκιμάσουμε και την σταθεροποίηση του βίντεο. Για να δοκιμάσουμε και το βίντεο με την ultra wide κάμερα.
Το δυναμικό εύρος είναι, θεωρώ, αρκετά καλό και στις δύο συσκευές. Και το επίπεδο λεπτομεριών σίγουρα δεν είναι όπως με την κύρια κάμερα, αλλά είναι σε αποδεκτά πλαίσια, θεωρώ. Βλέπουμε ότι έχουμε και σταθεροποίηση εικόνας, ψηφιακή προφανώς. Ας δοκιμάσουμε και το βίντεο με τον τηλεφακό, 2x zoom και για τις δύο συσκευές. Νομίζω ότι τα πλάνα στο S10 είναι λίγο καλύτερα, είναι πιο ποιοτικά. Νομίζω ότι έχει πιο λίγο θόρυβο το S10 και περισσότερες λεπτομέρειες. Για να δοκιμάσουμε και το 5x zoom ανάμεσα στις δύο συσκευές. Ψηφιακό στο S10, παρόλα αυτά ίσως είναι και καλύτερο το βίντεο στο S10 παρά στο Mi Note 10, και αυτό αποτελεί έκπληξη, θεωρώ. Και αυτό που αποτελεί μεγαλύτερη έκπληξη είναι το γεγονός ότι στο S10 έχω τη δυνατότητα για να ζουμάρω έως 10x στο βίντεο, ενώ στο Mi Note 10, ενώ έχω αυτή τη δυνατότητα στις φωτογραφίες, δεν την έχω στο βίντεο. Όπως και να έχει, 10x zoom ψηφιακό, έχει αρκετό θόρυβο, η σταθεροποίηση δεν είναι καλή, οπότε αχρίαστο είναι, παιδιά. Απλά μου έκανε εντύπωση και είπα να σας το αναφέρω. Ας δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών. Στην κανονική λειτουργία θα λέγαμε πως παρόλο που το αποτέλεσμα είναι ικανοποιητικό και από τις δύο συσκευές, είναι φανερή η υπεροχή του Mi Note 10 σε όλους τους τομείς. Ενώ η λειτουργία των 108 MP δεν φαίνεται να προσφέρει κάποιο ουσιαστικό όφελος, καθώς πέρα από την διατήρηση των λεπτομεριών όταν ζουμάρουμε πολύ, έχουν την παρουσία θορύβου και όχι τόσο καλό δυναμικό εύρος. Όσον αφορά το τηλεφακό, αν και μέχρι το 2x zoom δεν φαίνεται να υπάρχει αξιόλογη διαφορά μεταξύ των συσκευών, από το 5x και πάνω το Mi Note 10 έχει σαφή υπεροχή. Misery, it's no mystery, and you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy when we're in too deep, and you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.
καμία από τις δύο συσκευές δεν εντυπωσιάζει είναι η Ultra Wide κάμερα, με το S10 να μας δίνει κάποιες φορές καλύτερα αποτελέσματα. History, yeah. And when you're alone, do you say my name or you say her name? Yeah. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history, yeah. Στο Portrait Mode το Mi Note 10 μας δίνει καλύτερα αποτελέσματα με περισσότερες λεπτομέρειες και λιγότερο θόρυβο. Ενώ τα 10 MP της selfie του S10 μας δίνουν πιο φυσικά αποτελέσματα και ακόμη καλύτερο Portrait Mode. Και επίσης στο S10 έχουμε και δυνατότητα για Portrait Mode στο βίντεο με την selfie κάμερα. Η ποιότητα τόσο στο slow motion όσο και στο super slow motion βίντεο είναι ξεκάθαρα καλύτερη στο S10, αλλά δυστυχώς ποτέ δεν κατάφερα να πάρω ταυτόχρονα δείγμα στα 960 fps. Ωραία παιδιά, ας δοκιμάσουμε τις συσκευές μας και σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού. Και πέρα από τον κακό φωτισμό έχουμε και ομίχλη, οπότε καταλαβαίνετε ότι οι συνθήκες κάθε άλλο παρά ιδανικές είναι. Από τις οθόνες των συσκευών αυτό που διακρίνω σίγουρα είναι η διαφορά στο white balance. Στο S10 η εικόνα εμφανίζεται κυτρινισμένη, ενώ στο Mi Note 10 τα χρώματα είναι πιο φυσικά. Από επίπεδο λεπτομεριών και θορύβου δεν είμαι σίγουρος αυτή τη στιγμή από τις οθόνες των συσκευών. Αυτό θα το δείτε εσείς από τα δικά σας monitor. Γενικά όμως το αποτέλεσμα θεωρώ ότι είναι αρκετά ικανοποιητικό, πάντα σύμφωνα με αυτά που βλέπω εγώ. Ας τσεκάρουμε και τη selfie κάμερα. Όσον αφορά τη selfie παιδιά, πάλι διακρίνω την ίδια διαφορά στο white balance, πιο κυτρινισμένα τα χρώματα στο S10, πιο φυσικά στο Mi Note 10.
πάλι δυσκολεύομαι να διακρίνω ποια συσκευή τα πάει καλύτερα. Θεωρώ όμως ότι το Mi Note 10 έχει περισσότερη λεπτομέρεια, ενώ το S10 δεν έχει τόσο λεπτομέρεια και είναι λίγο πιο θολή η εικόνα. Νομίζω ότι το Mi Note 10 υπερέχει σε αυτή την περίπτωση ξεκάθαρα, τουλάχιστον από αυτά που βλέπω από τις οθόνες των συσκευών. Αυτή τη φορά θα πάρω το ίδιο πλάνο, αλλά στην περίπτωση του S10 έχουμε τη δυνατότητα για 4K βίντεο με την μπροστινή κάμερα, αλλά αυτό που βλέπω εγώ είναι ότι οι επιδόσεις σε 4K τη νύχτα είναι χειρότερες με τη selfie κάμερα σε σχέση με το 1080p βίντεο. Οπότε νομίζω αρκεί αυτό, δεν βλέπω κάποια ιδιαίτερη διαφορά, τουλάχιστον πριν που ήταν πιο σκοτεινά. Τώρα στο φως, στο σημείο που βρίσκομαι, νομίζω ότι είναι βελτιωμένο το βίντεο με τη selfie στο S10. Σε σχέση με προηγούμενα μοντέλα που έχω δοκιμάσει, θεωρώ ότι το βίντεο με την ultra wide κάμερα, ακόμα και σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού, είναι βελτιωμένο και στις δύο συσκευές μας. Ενώ με τον τηλεφακό βλέπουμε ότι υπάρχει μια σαφή πτώση στην απόδοση και των δύο συσκευών και ιδιαίτερα στο Samsung S10. Ας δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are, mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού, στα περισσότερα δείγματα με την κύρια κάμερα υπερέχει το Mi Note 10. Τα πράγματα όμως περιπλέκονται, καθώς ενώ σε κάποιες λήψεις με zoom το Mi Note 10 έχει σαφή υπεροχή, σε άλλες το αποτέλεσμα είναι παρόμοιο ή ακόμα χειρότερα παρουσιάζονται artifacts και θόρυβος που δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Όσον αφορά το Night Mode, θεωρώ πως είναι ικανοποιητικό και στις δύο συσκευές, απλά να έχετε υπόψη ότι το Mi Note 10 χρειάζεται περισσότερο χρόνο για την λήψη και την αποθήκευση των φωτογραφιών. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too
Βρίσκω άσκοπο να αναφερθώ στις διαφορές ανάμεσα στις συσκευές, καθώς από όλα αυτά τα δείγματα μπορείτε μόνοι σας να κρίνετε σε ποια σημεία υπερέχει κάθε συσκευή. Απλά θα ήθελα να σημειώσω πως απογοητεύτηκα από τις επιδόσεις του Mi Note 10 στο βίντεο και συγκεκριμένα από την σταθεροποίησή του που είναι κακή για τα δεδομένα της συσκευής. Και επίσης να σας πω για άλλη μια φορά πως θεωρώ ότι οι δευτερεύουσες κάμερες εξυπηρετούν καθαρά το marketing των εταιρεών, ενώ ο καταναλωτής δεν έχει ιδιαίτερο ωφέλη. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω κάτι που επαναλαμβάνω συχνά στα βίντεό μου. Ποτέ δεν πρέπει να κρίνουμε τις φωτογραφίες από τις οθόνες των συσκευών, καθώς είναι πολύ εύκολο να μας ξεγελάσουν. Επίσης, δεν μπορούμε να συγκρίνουμε δύο συσκευές αν δεν τις δοκιμάζουμε ταυτόχρονα, καθώς ποτέ οι συνθήκες φωτισμού δεν είναι ίδιες. Link για να κατεβάσετε τα δείγματα φωτογραφιών, καθώς και για να αγοράσετε αυτές τις συσκευές όσοι θέλετε να στηρίξετε τη δουλειά μου, θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Επίσης, αν θέλετε να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέα προσφορά και κουπόνι, κάντε εγγραφή και στο κανάλι μας στο Telegram. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Xiaomi Mi Note 10 και το Galaxy S10. Ποια είναι η γνώμη σας για τις φωτογραφικές επιδόσεις των δύο συσκευών? Ο αυξανόμενος αριθμός των megapixel αλλά και οι πολλαπλές κάμερες κάνουν όντως διαφορά? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.